Κυριακή απόγευμα. 26 Απριλίου 2015, ο Κωνσταντής. Λοιπόν, καταρχήν, για αυτό που κάνεις. Πόσο καιρό το κάνεις? Το συγκεκριμένο σου project. Το solo είναι. Το solo, ναι. Πόσο είναι, κάτι μήνες είναι, δεν είναι πάρα πολύ. Πεντάμινο, τρίμηνο. Και έχεις κάνει κάποια live, ναι, έτσι. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, ναι. Θα ηχογραφείς, θα βγάλεις κάτι έτσι με αυτό το... Κοίταξε, γράφω αρκετό πράγμα στο σπίτι, κυρίως από, όπως προβάλλω ρε παιδί μου, απλά το ηχογραφώ. Ίσως άμα βρω χρόνο και δω ότι αξίζει κάτι, να συλλέξω όλες τις ιδέες που έχουν γραφτεί και να κάνω ένα blend, ας πούμε. Ωραία. Να πούμε ότι είχες βγάλει πριν το 2006, αυτός ήταν ο πρώτος δίσκος, ας πούμε, έτσι. Τι ήταν αυτό, CDR ήτανε? Ένα CD που το είχα κυκλοφορήσει μόνος από χέρι-χέρι. Χέρι-χέρι. Και τώρα είναι και στο Bandcamp, έτσι. Ναι. Ωραία. Το ξέρεις, το έχεις ακούσει? Το έχω ακούσει, μου αρέσει πολύ το βάζεις. Ωραία, αφού επίσης παίζεις Lost Bodies, καμπούρια της Φρίκης, τι άλλο, κάνεις κάτι άλλο? One Jack, αλλά τα ξεχνάμε πολλά. Τώρα παίζω Acid Baby Jesus Κρουστά. Πολύ ωραία περνάμε με τα παιδιά. Είχατε πάει και περιοδία τώρα. Είχαμε κάνει ένα mini tour μαζί με Μπαζούκα και Chinese Basement. Βόλο, Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Αλλά live τώρα γενικά τι έχεις και ως Κωνσταντής να μου πεις? Αυτό εδώ που με κάλεσε ο κύριος Σάιντερμας. Συνέχεια. Δεν έχω κάτι άλλο κλεισμένο. Lost Bodies στο καλοκαίρι και τέτοια ίσως. Lost Bodies λείπει ο Θανούλης. Οπότε το πήγα από Ιούλιο. Όταν έρχεται μια φορά το εξάμηνο, όποτε έρχεται, μένει ένα μήνα, 2 μήνες, κάτι τέτοιο. Και άντε να... ό,τι προλάβουμε να κλείσουμε σε αυτό το μήνα. Είναι συνήθως πολλά, ας πούμε, γιατί την επόμενη φορά το Χριστούγεννα που είχε παίξατε 4 φορές. Κοίταξε, και κάθε μέρα να παίζαμε με έναν δεν θα με θάλεγε. Νομίζω κανέναν από τα παιδιά. Λοιπόν, και ένα τελευταίο έτσι για να μην αυτό. Μεγάλωσες στα άσπρα σπίτια. Για πες λίγο τώρα, κανονικά αυτή είναι η πρώτη ερώτηση που τίθεται. Στα άσπρα σπίτια. Έχουμε ένα κοινό, ας πούμε. Εγώ ήμουν απέναντι, μεγάλωσα απέναντι από τα άσπρα σπίτια, το πω έτσι. Ακούγαμε και μια εκπομπή. Το ραδιοφωνικό βραχυκό. Λοιπόν, να μου πεις πώς ξεκίνησε εκεί πέρα σχέση με τη μουσική. Εντάξει, ακούσματα, ραδιόφωνο και στεδί, εντάξει. Δύσκολο. Δύσκολο, ρε παιδί μου, γιατί δεν υπήρχε κάποιο μέρος, κάποια σκηνή να ακολουθείς, πώς να... Καταρχήν δεν έπαιζε ίντερνετ τότε. Ναι, τίποτα. Ό,τι έβλεπες στη τηλεόραση που καλά λάψαιμα και άντε στο τοπικό ραδιόφωνο και ό,τι γινόταν εκεί τριγύρω. Αυτά που άκουγες και εσύ. Άκουγα απέναντι, εγώ είχες πάρει και στην εκπομπή. Ζήλεψες. Ζήλεψα, δεν το Κέρδισα και πήγα. Είχα κερδίσει και εγώ στη διαγωνισμό. Μάλλον όχι, δεν είχα πάρει τηλέφωνο και τραγούδι. Τέλος πάντων, ναι. Και γενικά με μουσική πώς, δηλαδή σε έβαλε κάποιος άλλος, ας πούμε, να ακούς κάποια πράγματα, πώς, ή μόνος από φίλους και τέτοια τότε στην αρχή? Από φίλους, λίγο από την αδελφή μου, κυρίως από μεγαλύτερους, ρε παιδί μου. Αυτό, έτσι πήγαινε το... Και για να παίξεις μετά, δηλαδή κιθάρα ξεκίνησες? Κιθάρα ξεκίνησα, ναι, μου έφερε ο πατέρας μου μια κλασική κιθάρα στο σπίτι και άρχισα και την βάραγα. Σαν τύμπανα. Και μάθες μόνος σου πήγες? Αυτό. Ξεκίνησα με έναν δάσκαλο,
Κλασική κιθάρα, άντε να έκανα 5 μαθήματα. Οπότε δικιά σου Και ήταν λίγο ψυχοβγαλτικό το μάθημα, δεν τα έπαιρνα και δεν άντεχα κιόλας. Και το πρώτο συγκρότημα που ήταν στη Θεσσαλονίκη με τον Πάνο? Όχι, στα σπίτια. Με τους κολλητούς μου, τον Λάμπρο και τον Γιώργο. Τι παίζατε? Τι παίζαμε? Ορχιστρική ροκ. Δικά μας, άντε και καμιά διασκευή, αλλά κυρίως δικά μας. Μετά τη Θεσσαλονίκη, πώς λέγονταν το συγκρότημα στη Θεσσαλονίκη? Μασίν Λαϊκόμα με τον Πάνο και τον Άρη. Έχει μείνει κάτι από αυτό? Έχει... Στο ίντερνετ δεν ξέρω αν παίζει κάπου μπάνκα να ακούσεις, αλλά μας είχε κάνει δώρο ο Άρης ο μπασίστας πριν 3 χρόνια. Κυκλοφόρησε τα 2 demo που είχαμε κάνει, τα κυκλοφόρησε σε ένα βινίλιο που είναι στη μία πλευρά το ένα demo, στην άλλη πλευρά το άλλο και ήταν 5 κόπιες όλες. Χάλια ο ήχος βέβαια. Βασικά έχει κάτι πολύ πάνω. Παλιό 80s, early 70s. Ωραία. Και κλείσουμε αν προλαβαίνουμε τώρα. Δύο λόγια για το project σου, το Thousand Places. Τίποτα. Το ξεκίνησες πέρσι, το κάνω για το κέφι μου και επειδή περνάω πάρα πολύ ωραία, έχοντας απέναντι έναν μουσικό, δεν ξέρω, όλο σαν... είναι καθαρά για την ικανοποίησή μου, για το... Και αυτό που κάνεις στην ουσία είναι ότι πάτε σε ένα μέρος... Περνάει καλά και ο μουσικός. Αυτό είναι το... Πάτε κάπου που το επιλέγεις εσύ, αυτός πώς γίνεται? Ναι, και επειδή τώρα τελευταία δεν έχω και πολύ χρόνο, θέλει μια προπαραγωγή, μια μελέτη πριν να βρεις τον χώρο, φωτισμό, γιατί είναι όλο, πώς το λένε, δεν παίζουν χρήματα. Ναι, δεν το κάνεις, βάζεις εσύ. Και παίζει πολύ πατέντα, ξέρω εγώ, με καθρέφτες για φωτισμό, πάνω στα βουνά, πάνω στις σπηλιές είναι. Οπότε να το συνεχίσεις τώρα, έχεις ένα διάλειμμα να το συνεχίσεις σε κάποια φάση, έτσι. Ναι, κοίταξε, σε κάποια φάση δεν σου κρύβω ότι απλά δεν είχα έμπνευση και δεν... Πιο πριν, ας πούμε, ήμουνα σε φάση που δεν προλάβαινα να... Ναι, κάβλας. Ναι, ρε παιδί μου, είχα πολύ πράγμα στο κεφάλι μου, πολλές ιδέες και αυτό που σιγά σιγά μέχρι το τελευταίο βίντεο άρχισε και έφυγε λιγάκι γιατί είχα και δουλειές. Οπότε μαζεύεις και τώρα ναι, νομίζω ότι αρχίζουν και μου έρχονται ιδέες. Ωραία. Μάλιστα, αυτά. Εντάξει. Τέλεια. Αγγέλη, με κάνεις να νιώσω πολύ άνετα.